προσπαθείς. Να, μην μ' ακολουθείς. Συγγνώμη αν σε πονάει. Συγγνώμη αν σε πονάει. Κάνω ό,τι θέλω και εσένα σε πονάει. Δεν μέσα να έχει βγει από άντε. Με εκείνο το Καμίλα, Καμίλα, μην κάνω πιτσινή. Ζερό, σε φωνάζουνε. Και Ζερό. Θα μου πάρεις το μαύρο. Κύριε Ζερό, ανεβαίνετε και σε πάνω, μην και εσύ κύριε Σταύρο. Μην και εσείς όπως είμαστε. Θέλω να σου πω κάτι κύριε Ζερό. Ελάτε, παιδιά. Έλα λίγο. Έλα λίγο σε παρακαλώ. Ελάτε μαζί μας. Έλα βρε μαλάκα, να μειώνω. Όταν ανοίγεις το χωριό κάτω, τι έκανες στη μάση. Δεν είμαστε και τα 4 σαν όρφανα. Δυο όρφανες είμαστε και δυο. Αυτό είναι το μαξιμάδι. Θεός ευχαριστώ τον. Λοιπόν, από ό,τι καταλάβετε θα σου πιάσω ένα. Αυτή δεν είναι σαν να δουλεύει στο Alter, αυτό που λέμε την Καμίλα Καμία. Η φωνή δεν υπάρχει. Και πεθαίνω με αυτόν εδώ πέρα. Ξέρετε τι έκανε την τελευταία φορά. Μου είχε καλέσει στο χωριό του για να κάνουμε διακοπές. Πού είναι το χωριό? Στη Ζιμπάμπουε. Πήγα και εγώ. Λέω Ζιμπάμπουε. Το ήθελες. Πήγα και φίλοι, τι να κάνω. Πάω λοιπόν στη Ζιμπάμπουε και εκεί που πάω μου λέει θα περάσω υπέροχα. Πήγα για 2 μέρες, έφυγα μετά από 1,5 μήνα. Τώρα ταξίζει στη Ζιμπάμπουε για 2 μέρες στην μαλακία. Και μετά μου λέει μια και θα φύγεις από εδώ να περάσεις από η Ιορδανία. Θυμάσαι? Στην Ιορδανία τι κάναμε, είχα πάρει όλη την οικογένεια. Αυτός καθόταν να παίξει από το σπίτι για να μην έρθει κι άλλοι. Γιατί πια ύπνος με ένα σεντόνι, σαν την Κατερίνα Γέρμη. Άλλος! Σαν τη Ζέτα Αποστόλου στο βαρέλι. Λοιπόν, θέλω να πω στον κόσμο ότι εκτός από ένα καλό συγκρότημα, και συγγνώμη που σας μειώνω σε κάτι, αλλά έχετε στερείτε σε καλά, εσείς στερείτε γενικά. Έκλεισε το Alter. Κοιμάται αργή. Εκτός ότι είσαι άδερφη, έχει γίνει το πουλί του Κωστέτσου, που είναι σε κλειτορίδα. Ευχαριστώ. Θα σας πω για αυτό σε λίγο. Λοιπόν, ο Κωστέτσου δεν έχει πουλί, έχει κλειτορίδα πισμένη. Αυτός εδώ. Αυτός έχει πουλί. Δεν έχει μόνο πουλί, αγάπη. Αυτός είναι όλες οι καριάτιδες μαζί. Αυτός κάνει μόνος του Βαρκελόνη. Λοιπόν, θέλω ένα πολύ μεγάλο χειροκρότημα γιατί τους αγαπώ πάρα πολύ. Σε 2 εβδομάδες ξεκινάει με τον Βασίλη Καρά στο θέατρο. Τον άλλον δεν το λέω γιατί είναι την από μένα. Ένα χειροκρότημα στο Σταύρος πάλι, έχει άλλα χαζήματα ο Σταύρος. Ο Σταύρος κάνει πολύ καλή γλυφάδα. Έχει γλώσσα φιβίσκια. Φιβίσκια. Ιουάννα είναι. Ιουάννα, δεν είπα. Δεικνύει τη γλώσσα. Θέλω να σας ευχαριστήσω γιατί με τιμάνε και με συμπαθούν και είναι κάθε φορά. Σ' αγαπάμε πολύ, Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εν ώψη της συνεργασίας το καλοκαίρι θα μας δείτε πολλές φορές μες στην γέννη του Μουνιού. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είσαστε απόψε εδώ. Σας αγαπώ. Εσάς αγαπώ 2 φορές.